Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Έχετε ακούσει ποτέ τη χορευτική πανούκλα? Σήμερα θα εξετάσουμε την πανούκλα που έκανε τους ανθρώπους να χορεύουν μέχρι θανάτου. Πάνω από 400 άνθρωποι χόρευαν καταναγκαστικά στους δρόμους μέχρι θανάτου. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Η ιστορία μας ξεκινάει μια ζεστή μέρα του Ιουλίου του 1518, όταν η Γερμανίδα νοικοκυρά Φράου Τροφέα βγήκε από το σπίτι της στο Στρασβούργο και άρχισε να χορεύει μπούγκι. Το μπούγκι είναι ένα είδος τζάζ. Χόρευε στους δρόμους της μικρής πόλης όλη την ημέρα προς ντροπή του συζύγου της, ο οποίος δεν ήταν υποχρεωμένος να χορεύσει με οποιονδήποτε τρόπο. Η Φράου σταμάτησε να χορεύει αρκετή ώρα για να κοιμηθεί ανήσυχη, πριν ξυπνήσει την επόμενη μέρα και να χτυπάει τα δάχτυλα των ποδιών της με αίμα. Ένα πλήθος άρχισε να σχηματίζεται γύρω από αυτή τη φαινομενικά τρελή γυναίκα που χόρευε σε απολύτως τίποτα, με μόλοπες και ματωμένα πόδια. Σύντομα όμως δεν ήταν μόνη της. Η Φράου σχημάτισε ένα ολόκληρο χορευτικό συγκρότημα με περίπου 30 άλλους και να συμμετέχουν σε ένα αυθόρμητο χορευτικό αγώνα. Σύντομα η Φράου είχε μια ολόκληρη ορχήστρα με ανθρώπους να χορεύουν μαζί της. Η χορευτική μανία, όπως τελικά χαρακτηρίστηκε, εξαπλώθηκε σε περισσότερους ανθρώπους στο Στρασβούργο, με εκτιμήσεις που έφτασαν τα 400 άτομα να συμμετέχουν ακούσια στο χορευτικό της πλήρωμα. Γρήγορα εξελίχθηκε σε μια πλήρως αναπτυγμένη κρίση που το Δημοτικό Συμβούλιο δεν είχε ιδέα πώς να διαχειριστεί. Οι χορευτές ήταν σε προφανή πόνο, ουρλιάζοντας από αγωνία και οικετεύοντας για έλεος από όποια αλόκοτη πάθηση υπέφεραν. Καθώς το καλοκαίρι προχωρούσε και οι θερμοκρασίες ανέβαιναν, μέχρι και 15 άτομα την ημέρα πέθαιναν από χορό στους δρόμους. Το Δημοτικό Συμβούλιο, που είχε ξεμείνει από ιδέες για το πώς θα χειριζόταν αυτό το προσωρινό πρόβλημα, συμβουλεύτηκε τοπικούς γιατρούς για να διαγνώσει το πρόβλημα και να το κλείσει οριστικά. Αφού απέκλεισε τις συνήθεις αστρολογικές αιτίες και τις υπερφυσικές, ο γιατρός διάγνωσε τους εξαντλημένους χορευτές μανιακούς πιθανή περίπτωση ζεστού αίματος. Αλλά στην πραγματικότητα η θεωρία ήταν ότι το ζεστό αίμα ήταν ένα πρόβλημα με την ισορροπία ενός ατόμου. Σε μια περίπτωση ζεστού αίματος οι γιατροί πίστευαν ότι ο εγκέφαλος θα υπερθερμανθεί, το οποίο με τη σειρά του θα προκαλούσε τρέλα. Η τυπική θεραπεία του 1500 ήταν η αιμορραγία. Ωστόσο, δεδομένης της αδυναμίας των θυμάτων να σταματήσουν να κινούνται, η σωματική αφαίρεση αίματος ανεξάρτητα από τη θερμοκρασία δεν ήταν μια εφικτή λύση. Προφανώς αυτές οι φτωχές βασίλισσες του χορού δεν έπασχαν από ζεστό αίμα. Όχι, ήταν προφανώς μια κατάρα για την πόλη που στάλθηκε ως προειδοποίηση να μετανοήσουν για τις αμαρτίες τους ή να υποστούν τις συνέπειες. Το 1518 ήταν κακή εποχή για να έχεις κακή φήμη και ντροπή στο Στρασβούργο. Προσπάθησαν μάλιστα να στείλουν δώρα στους Αγίους δωρίζοντας ένα κερί 100 κιλών στο καθεδρικό ναό. Ένα κερί δεν ήταν αρκετό και η χορευτική πανούκλα συνέχισε να υπάρχει. Η πόλη έκανε το δραστικό βήμα να θέσει εκτός νόμου το χορό, επιβάλλοντας πρόστιμο 30 σελήνια για όποιον συλληφθεί να κινεί τους γοφούς του σε ρυθμό. Επίσης απαγόρευσαν τη μουσική με εξαίρεση τη μουσική για γάμους, αλλά να μην χρησιμοποιούν τύμπανα, ανέφερε το Δημοτικό Αρχείο. Τα τύμπανα ήταν το πιο επικίνδυνο όργανο, αφού υποτίθεται ότι πυροδότησαν την παράξενη επιδημία. Παρόλες τις προσπάθειες του Στρασβούργου και τα κακά δώρα, η επιδημία συνεχίστηκε. Έχοντας ξεμείνει από ιδέες για το πώς να σταματήσει αυτή η χορευτική πανούκλα, η πόλη δοκίμασε μία άλλη μέθοδο. Με μια δυνατή κούνια έβαλαν όλους όσους είχαν προσβληθεί από τον πυρετό του χορού σε άμαξες και τους ανέβασαν σε ένα βουνό στο ιερό του Αγίου Βίτου. Οι χορευτές συνέχισαν να πέφτουν στο βωμό, έτσι ο ιερέας έδωσε μια λειτουργία πάνω τους και τους έδωσε μικρούς σταυρούς και κόκκινα παπούτσια, τα οποία είχαν ευλογηθεί με Άγιο Λάδι τόσο στην κορυφή όσο και στις όλες. Τα κόκκινα παπούτσια με το Άγιο Λάδι φάνηκε ότι δούλεψαν σαν ξόρκι. Η ταλαιπωρία φάνηκε να σπάει και τα χορευτικά πάρτι σιγά σιγά έφτασαν στο τέλος τους. Οι περισσότεροι χορευτές ανακτούν τον έλεγχο του σώματός τους. Η εποχή της χορευτικής μανίας σύντομα έγινε γνωστή ως ο χορός του Αγίου Βίτου,
είτε επειδή ο Άγιος είχε θεραπεύσει τους χορευτές, είτε γιατί είχε προκαλέσει το όλο θέμα. Οι σύγχρονοι εμπειρογνώμονες δεν συμφωνούν όλοι για το τι ακριβώς προκάλεσε την επιδημία του 1518. Κάποιοι έχουν προτείνει ότι μια πιθανή δηλητηρίαση δημητριακών, η οποία είναι γνωστό ότι προκαλεί σπασμούς, θα μπορούσε να είναι ο ένοχος. Αυτό δεν εξηγεί τη στενή χορογραφία, η οποία περιγράφεται λιγότερο τυχαία και περισσότερο συντονισμένη κίνηση. Άλλοι πρότειναν μια ομαδική περίπτωση επιληψίας ή άλλων ιατρικών παθήσεων, που δεν θα εξηγούσε φυσικά πως η μανία έγινε μεταδοτική, αφού η επιληψία δεν είναι κάτι που μπορείς να κολλήσεις. Μια θεωρία που υπάρχει είναι ότι όλα αυτά ήταν έργο μυστικών μελών μιας αίρεσης που εμφανιζόταν κάθε δεκαετία. Αυτό φυσικά δεν συνδέει το πόσο ο χορός φαίνεται να εξαπλώθηκε ανάμεσα στους ανθρώπους, αφού ήταν σαφές ότι οι χορευτές ήταν σε πλήρη αγωνία και πολλοί πέθαναν. Και σε μια εποχή που η Ευρώπη ήταν σε αυξημένη εγρήγορση για ύποπτους αιρετικούς, είναι απίθανο αυτό να γλίστρισε κάτω από το ραντάρ. Η πιθανή αιτία του χορού που δεν μπορούσε να σταματήσει ήταν μια κλασική περίπτωση μαζικής ιστερίας. Το να πούμε ότι τα πράγματα στο Στρασβούργο το 1518 ήταν αρκετά ζωφερά θα ήταν υποτιμητικό. Η πόλη υπέφερε όχι από μία, όχι από δύο, αλλά από 4 σοβαρές λιμοκτονίες μεταξύ του 1492 και του 1511. Το 1516 οι τιμές των τροφίμων ανέβηκαν πολύ και το 1517 ένας 5ος λοιμός σκότωσε αμέτρητους ανθρώπους. Ένας χρονικογράφος το αποκάλεσε την κακή χρονιά και μερικές φορές ένα παρατσούκλι ταιριάζει. Το 1518 η ευλογιά και η λέπρα ήταν σε άνοδο και το ορφανοτροφείο ήταν γεμάτο με τουλάχιστον 300 νέα ορφανά. Ο φόβος του δαιμονισμού οδηγούσε τους ανθρώπους στη τρέλα. Η πόλη ήταν όριμη για ένα ξέσπασμα μαζικής ιστερίας. Οι δυσιδαιμονικές πεποιθήσεις οδήγησαν τους ανθρώπους να πιστέψουν ότι το μυαλό και το σώμα τους ελέγχονταν από μια τόσο ισχυρή δύναμη που δεν μπορούσαν πλέον να ελέγξουν το σώμα τους. Ήταν πεπισμένοι ότι ήταν θύματα μιας αόρατης δύναμης, το οποίο έχει νόημα αν λάβουμε υπόψη ότι η απόλυτη θεραπεία που σταμάτησε το χορό ήταν μια επίσκεψη στο ναό του Αγίου Βίτου και ένα καινούριο ζευγάρι παπουτσιών. Οι σύγχρονες ερμηνείες της χορευτικής πανόλης του 1518 προσφέρουν μια σειρά από θεωρίες που διασχίζουν το ψυχολογικό και κοινωνιολογικό φάσμα. Ορισμένοι ιστορικοί και ψυχολόγοι επικεντρώνονται στην έννοια της μαζικής ψυχογενούς ασθένειας, παλαιότερα γνωστή ως μαζική ιστερία, ως μια εύλογη εξήγηση. Η θεωρία αυτή υποδηλώνει ότι το ακραίο άγχος της περίοδου που χαρακτηρίστηκε από σοβαρή πείνα, φτώχεια και ανεξέλεγκτες ασθένειες θα μπορούσε να έχει προκαλέσει λογική ψυχολογική κατάρρευση του πληθυσμού. Αυτό το φαινόμενο που προκαλείται από το άγχος εκδηλώθηκε στο ανεξέλεγκτο και θανατηφόρο χορό. Μια άλλη ενδιαφέρουσα θεωρία υποστηρίζει ότι η κατανάλωση ergot, μιας μούχλας που αναπτύσσεται σε υγρή σίκαλη και παράγει χημικές ουσίες παρόμοιες με εκείνες που βρίσκονται στο LSD, οδήγησε στην ασταμάτητη συμπεριφορά. Η δηλητηρίαση από ergot είναι γνωστή ιστορικά ως η φωτιά του Αγίου Αντωνίου. Η φωτιά του Αγίου Αντωνίου προκαλεί ψευδαισθήσεις και σπασμούς που θα μπορούσαν να εξηγήσουν τον ακούσιο χορό. Αυτές οι θεωρίες υπογραμμίζουν πως οι περιβαλλοντικοί παράγοντες άγχους όσο και οι πιθανές σωματικές βλάβες θα μπορούσαν να συγκλίνουν για να δημιουργήσουν μια τέτοια συνήθιστη κοινωνική και υγειονομική κρίση. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Εσείς είχατε ακούσει ποτέ για τη χορευτική πανούκλα? Πείτε μας τη γνώμη σας, τι πιστεύετε ότι προκάλεσε και έκανε τόσους ανθρώπους να πεθάνουν από αυτή. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.